una guarda. Σέκα ψηλά. Το ελαφάκι, με καρδούλα θα πίνει, σαν τρέχει το βραδάκι, έτοιμη τη φωτεινή. Οι φίλοι του λαμπιάνοι, θα φωνάζουνε γέλιο, τη μύτη τους στο χιόνι, τη γιορτά του μήλου. Όμως μια πρωτοχρονιά, tipo αηδοσύς. Έχεις μέσα εσύ το πάπος, τα γράφια στο κοπάδι. Παιδιά, αυτό δεν είναι λουλούδι, είναι το μισό λουλούδι. No, this is not a flower. No guarda, no guarda. Θα το κάνω guarda τώρα. I will make a flower right now and I will give it to my best friend Agia. Ελπίζω δεν το αρέσει.